του κυρίου Σαμαρά με το γνωστό mail. Τι θα είχαμε σήμερα? Θα είχαμε μείωση των συντάξεων περαιτέρω, θα είχαμε αύξηση της φορολογίας και ιδιαίτερα στον τουρισμό, θα είχαμε κατάργηση εργασιακών δικαιωμάτων και άλλων, θα είχαμε μια σκληρότερη λιτότητα. Αυτή είναι η εκτίμησή σας? Όχι, το mail. Όχι, το mail τα γράφει μέσα, δεν λέω εγώ. Αυτή είναι η εκτίμησή σας. Και το mail δεν γράφει αυτά. Ναι, το mail λέει αύξηση στον τουρισμό. Για το ΦΠΑ στον τουρισμό. Το λέει μέσα. Το λέει. Αυτή είναι η εκτίμησή σας. Εξάλλου τώρα, μη συζητάμε υποθετικά, κύριε Φίλη. Τώρα εσείς. Όχι, δεν έχει καμία σημασία. Τώρα κυβερνάτε εσείς. Είστε ευπρεπεί, κύριε Μητσοτάκη. Απλά τώρα κυβερνάτε εσείς, μην το ξεχνάτε. Δεν είστε πια στην προσωμιώσεω. Εάν δεν γινόντουσαν εκλογέ. Τι θα είχαμε σήμερα? Μια περαιτέρω επιδείνωση του βιωτικού επίπεδου και τη οικονομία στη χώρα μας. Δεύτερον, αν σε εκλογές κέρδισε η Νέα Δημοκρατία, σενάρια, φαντασίες, τι να κάνει. Τι θα γινόταν σήμερα? Αυτά που ανέφερα νωρίτερα. Περαιτέρω μείωση του βιωτικού επίπεδου, περαιτέρω λιτότητα, σκληρή κλπ. Κλπ. Σήμερα, με βάση την τομή, την ρήξη, τη λαϊκή που υπήρχε, τη δημοκρατική ρήξη στις εκλογές, έχουμε μια νέα πραγματικότητα. Έκφραση της νέας πραγματικότητας είναι μια κυβέρνηση η οποία ξέρει να διαπραγματεύεται και από ό,τι φαίνεται να πετυχαίνει συμβιβασμούς εποφελία των λαϊκών συμφερόντων. Νέα πραγματικότητα θα έχουμε αν καταφέρετε να κάνετε αυτά που υποσχεθήκατε. Μάλιστα. Όχι στα λόγια. Αφετηρία μιλώ. Έτσι δεν είναι. Αφετηρία. Ναι. Είμαστε δεδομένοι βεβαίως. Όλα αυτά τα οποία θα κερδίσουμε πρέπει να μεταφραστούν στην καθημερινότητα του πολίτη. Μπράβο. Σαφές. Και το πακέτο Θεσσαλονίκη που αφορά την ακραία φτώχεια, καμία αντίρρηση και όλα τα άλλα στοιχεία τα οποία έχουμε αναφέρει. Ο κύριος Μητσοτάκης είχε την είχε νεοδορία να πει ότι αν μειώσουμε τα πλεονάσματα στο 1,5% θα έχουμε ένα κέρδος. Ερώτηση. Γιατί υπεγράφει η ρύθμιση αυτή, η δέσμευση αυτή από την κυβέρνηση Σαμαρά, διότι αυτή το θέμα των πλεονασμάτων δεν είναι πλεόνασμα που αφορά την Ευρωπαϊκή Συνθήκη. Είναι ειδικό πλεόνασμα για την Ελλάδα. Ασφαλώς. Που υπεγράφει με το μεσοπόθεσμο, με το μνημόνιο. Γιατί λοιπόν το υπογράψατε τότε, παιδιά? Κάτι συμβαίνει. Θα απαντήσω αμέσως μετά. Κάτι λοιπόν συμβαίνει εδώ πέρα. Κάτι συμβαίνει. Δεύτερον, όχι μόνο το υπογράψατε, αλλά χθες ο κύριος Σαμάς που πήγε στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, στο οποίο συμμετέχει η κυρία Μέρκελ και άλλα επιφανή στελέχη του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, δεν έδωσε μάχη υπέρ των ελληνικών συμφερόντων. Έδωσε μάχη υπέρ της υστεροφημίας του και υπέρ της Νέας Δημοκρατίας. Το ίδιο έκανε και ο Ραχώη ως πρωθυπουργός. Η ανακοίνωση του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος που διαβάσαμε δεν λέει ότι στηρίζει την προσπάθεια της ελληνικής κυβέρνησης για όλα αυτά τα οποία ανέφερε νωρίτερα και ο κύριος Μητσοτάκης ως θετικό στοιχείο. Για όλο το λαϊκό κόμμα, λες. Μπορεί να τα πει μέσα. Το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Ναι, μπορεί να τα πει ο Σαμαράς και να μην πέρασε. Με την ψήφο του κυρίου Σαμαρά, με την μαχητικότητα κατά της ελληνικής κυβέρνησης του κυρίου Σαμαρά, δεν είπε ότι είναι θετικό να μειωθούν τα πλεονάσματα που είπε τώρα ο κύριος Μητσοτάκης απ' έξω και εκ του ασφαλούς. Εκεί μέσα που λαμβάνονται οι αποφάσεις, που φτιάχνουν την παγίδα για την Ελλάδα, δεν είπανε, παιδιά, σταματήστε. Πλεονάσματα χαμηλότερα. Έχει δίκιο ο Τσίπρας, η κυβέρνηση, η Ελλάδα, ας τον Τσίπρα. Εκεί είπανε να συνεχιστεί το πρόγραμμα ως έχει, με πλεονάσματα 4,5% δηλαδή. Επ' αυτού χρειάζεται μια σοβαρή δέσμευση ενώπιον του ελληνικού λαού. Ποια είναι η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας? Είναι πολιτική υπονόμευση της εθνικής προσπάθειας ή πολιτική αναγνώρισης και συμμετοχής. Καμιά δίκη και τα πολιτικά κέρδη δεν υπάρξουν για αυτή την εθνική προσπάθεια. Αυτό είναι ένα πρώτο βασικό ερώτημα. Χθες ο κύριος Σαμαράς και ο Ραχώη βεβαίως συμπεριφέρθηκαν ως κομματάρχες με το εσωτερικό τους πολιτικό πρόβλημα. Δεν λειτουργεί έτσι η Ευρώπη, δεν λειτουργεί έτσι η Ελλάδα. Αυτό το Ραχώη κάπως πρέπει να τον πείσει ο Τσίπρας όμως. Ο Ραχώη είναι Σαμαράς, φεύγει. Είναι πρωθυπουργός σε αποδρομή. Θα έρθει από το Ποντέμος, το ξέρει. Το Ποντέμος θα έρθει, αλλά τώρα, αν πάει στο κοινοβούλιο το Ισπανικό, κάπως πρέπει να. Αν βάλει βέτο, τι θα γίνει. Να απαντήσω. Λοιπόν, ξέρετε κύριε φίλη, επειδή είστε κι εσείς έμπειρος και γνωρίζετε πώς δουλεύει η Ευρώπη. Καταρχάς νομίζω ότι δεν είναι χρήσιμο σε καμία περίπτωση στον δημόσιο λόγο και ο Τσίπρας ήταν προσεκτικός. Χθες όταν μίλησε για τον Ισπανό πρωθυπουργό, είναι πρωθυπουργός της Ισπανίας. Ναι, ο πρόεδρος της διαφοράς. Διαφορά είναι. Εντάξει, αυτό είναι. Τον κόσμο από τα σπίτια έξω, σκληρότητα, ανεργία. Είναι δικό του θέμα. Έχει όμως σήμερα. Στον ευρωπαϊκό δημόσιο χώρο και εμείς μιλάμε. Εντάξει, κύριε Μητσοτάκη, ο Τσίπρας είναι πρωθυπουργός. Φυσικά θα πρόσεχε προ τα σπίτια. Μια διεφθαρμένη πολιτική περίπτωση όπως είναι όλοι αυτοί οι νεοφιλελεύθεροι που κυβερνάνε την Ελλάδα. Έτσι είναι. Μισό λεπτό. Μετριάστε λίγο το λόγο σας. Να κάνουμε μια ήπια κουβέντα. Δεν βλέπω το λόγο γιατί να εκνευριζόμαστε. Έτσι, αλλά και τώρα έχω να πάρουμε την πλάτη. Μην εκνευρίζετε. Εγώ δεν παίρνω κανένα στην πλάτη. Ναι. Απλό αυτό το οποίο θέλω να σας θυμίσω είναι ότι στα πλαίσια των διακρατικών συμφωνιών η Ισπανία
Προσέξτε, όχι ο Ραχώη. Η Ισπανία έχει δανείσει στην Ελλάδα 26 δισεκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, και η Ισπανία, όχι ο Ραχώη, έχει τη δυνατότητα, όπως και όλες οι χώρες σήμερα, να μπλοκάρουν μία συμφωνία. Διότι απαιτείται ομοφωνία στο Eurogroup. Οι σκληρότεροι επικριτές της στάσης της ελληνικής κυβέρνησης ήταν αυτοί τους οποίους εσείς είχατε προβλέψει, είχατε προδιαγράψει ότι θα είναι οι φυσικοί σας σύμμαχοι. Δηλαδή οι χώρες του Νότου. Όχι χώρες. Τα διεφθαρμένα πολιτικά καθεστώτα. Τώρα αφήστε τώρα. Όχι χώρες. Θα δούμε τι θα πούνε οι κοινωνίες. Μη φωνάζετε, κύριε Φίλη. Ηρεμήστε λίγο. Δεν μ' αρέσει όμως να ισοπεδώνω. Δεν ισοπεδώνω ότι. Δεν ισοπεδώνω τις χώρες του Νότου. Η Ελλάδα δεν ήταν ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος. Δεν ισοπεδώνω. Μισό λεπτό. Η Ελλάδα ήταν η Ελληνική. Για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Ναι. Δεν ήρθε η δημοκρατία, κύριε Φίλη, στις 25 όχι. του Ιανουαρίου. Όχι. Λοιπόν, μισό λεπτό. Επιβεβαιώθηκε η δημοκρατία τότε. Όχι. Αμφισβητήθηκε και επιβεβαιώθηκε. Όχι, δεν αμφισβητήθηκε τίποτα. Εγώ διαπραγματεύτηκα, κύριε Φίλη, μισό λεπτό. Εγώ διαπραγματεύτηκα. Να διώξω του δημοσίου υπαλλήλου. Όσο καλύτερα μπορούσα. Το είδαμε. Γιατί είστε εκνευρισμένοι, δεν βλέπω τον λόγο. Φτιάχνετε μια μυθολογία για τον εαυτό σας. Δεν φτιάχνω κανένα μυθολογία για τον εαυτό μου. Ήμουνα υπουργός εκλεγμένης κυβέρνησης. Λάθος πολιτική. Η οποία είχε το 47% της αποδοχής του ελληνικού λαού όταν δημιουργήθηκε. Λοιπόν, κατά συνέπεια, όλα αυτά περί. Όλα αυτά. Δεν θα μιλήσουμε τώρα. Κύριε Φίλη, θέλετε να τσακωθούμε προνοιάτικα. Δεν λέω τον λόγο. Σταματήστε. Συνέβη όμως. Σταματήστε. Σταματήστε να με διακόπτετε λοιπόν και ακούστε λίγο. Δεν είναι κακό να ακούτε και λίγο καμιά φορά. Μπορεί να καταλαβαίνετε λίγο καλύτερα πώς δουλεύει η Ευρώπη. Αν ακούσετε λίγο καλύτερα. Έχετε τεχνογνωσία, το κατάλαβα πώς δουλεύει η νεοφιλελεύθερη. Λοιπόν, έχω μεγάλη τεχνογνωσία. Και την οποία θα τη μάθετε και εσείς σιγά σιγά. Διότι όταν θα κάθεστε κάτω να βάλετε το πρόγραμμα Θεσσαλονίκης και να το συζητήσετε με τους Ευρωπαϊκούς. Επειδή έχω μηνύματα από διάφορους χώρους, είναι δεδομένο ότι έχουμε κερδίσει αυτό το 1,5% πλεόνασμα. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Το 1,5% πλεόνασμα. Το απαιτούμε. Το 1,5% πλεόνασμα. Ο κύριος Σαμαράς είναι όχι στη μείωση. Με την απόφαση του Λευκού Κόμματος. Δεν το είπε αυτό το πράγμα. Να το διαβάσουμε τι του Λευκού Κόμματος. Μέσα ο κύριος Σαμαράς. Α, έχετε έρθει πολύ εκνευρισμένος. Καθόλου εκνευρισμένος. Δεν ξέρω γιατί. Όχι, χαρούμενος για μια δυνατότητα είμαι. Δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, να το εξηγήσουμε. Αν μου δώσετε, κύριε φίλε, τη δυνατότητα να μιλήσω, θα το καταλάβετε. Όχι, μισό λεπτό. Τώρα θα πω αυτό που θέλω. Εσύ με διακόπτε σε κουβέντα και θα πάμε σε διάλειμμα και θα συνεχίσετε. Το 1,5% πλεόνασμα θα δοθεί στη χώρα υπό την προϋπόθεση ότι θα συμφωνηθεί και ένα πλαίσιο μεταρρυθμίσεων. Και μεταβεβαιότητα δεν θα δοθεί. Εάν προσέλθετε σε αυτή τη διαπραγμάτευση λέγοντας ότι θα ξεκάνετε όλες τις μεταρρυθμίσεις που έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση. Ποιος τα είπε αυτά. Δεν θα τα ξεκάνετε, δηλαδή. Όχι, ωραία. Γιατί εγώ έβλεπα σε άλλο σταθμό τη στιγμή που εσείς μιλάτε για 70-30. Έβλεπα σε άλλο σταθμό σήμερα τον κύριο Καμένο σήμερα το πρωί την ώρα που μιλούσε ο κύριος Αγγελαρίδης και έλεγε 0%. Δεν υπάρχει μνημόνιο. Ποιο 70-30. Συνεννοηθείτε λοιπόν με τους κυβερνητικούς σας εταίρους πρώτα. Κάντε μια σοβαρή διαπραγμάτευση. Και εδώ πέρα είμαστε να σας στηρίξουμε. Ο ηττημένος κύριος Σαμαράς χθες στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα δεν υποστήριξε την ελληνική διαπραγμάτευση. Και είπε ότι πρέπει να εφαρμοστεί το πρόγραμμα. Ποιος σας είπε ότι δεν πρέπει να. Η ανακοίνωση που βγήκε του. Λοιπόν, λέγω, να διαβάσουμε. Θέλετε. Δημοσιεύεται. Σήμερα σε εφημερίδες. Πού στην Αυγή δημοσιεύεται. Παντού, σε εφημερίδες. Εγώ το έχω μια βγει. Στην Αυγή δημοσιεύεται. Και σε άλλες εφημερίδες. Έχετε δει εσείς. Επιτρέψτε μου να πω ότι η Αυγή μάλλον μπορεί να έχει και μία έτσι. Μα τι λέτε τώρα. Ένα χρώμα στο πώς προβάλλει. Η ανακοίνωση του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Δεν πιστεύω να έχετε δική τη ανακοίνωση. Εμείς τη δικιά μας ανακοίνωση βγάλαμε. Τι λέτε τώρα. Έχουμε δει κι άλλα. Όχι, σας λοιπόν, παρακαλώ, μην μιλάμε έτσι. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε μετά, θα συνεχίσουμε. Να δούμε και την ανακοίνωση αυτή. Να τη δούμε, ρε παιδί. Διαλευκάνουμε. Έλα, πάμε.